δεν προλάβετε, έτσι. Πώς κάνετε? Ακόμα να σε πάρω τηλέφωνο. Ξέρεις πόσες μέρες είναι? Ευχαριστώ που ήρθατε. Γεια σου Δημήτρη μου. Ευχαριστώ που ήρθατε. Έλα μας. Κύριος Πασχάλης ο Γατίνης. Ευχαριστώ που ήρθατε. Το χρόνο δεν ξέρουμε. Ο άνθρωπος από τη Γερμανία, τι άλλο να πούμε. Άνθρωποι από τη Γερμανία, από τη Κομωτινή, από τη Ξάνθη. Να παίρνει λίγο η κάμερα. Ευχαριστώ. Καλά είστε? Γεια σου καλή μηνύα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλη τη συμπαράσταση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πώς τα λέτε όλοι σε εσάς, γιατί είστε άνθρωποι αξιόπιστοι. Να μιλήσουμε. Βέβαια. Ευχαριστώ που ήρθες. Πώς είναι τα παιδιά. Τώρα πού να πάει. Εδώ δεν κάνεις το χέρι. Εκεί μπροστά. Και δεν είναι μπροστά. Έτσι βρεθήκατε. Μάκη! Τα συναισθήματα αυτή τη στιγμή είναι κυρίως συγκίνηση και ένα ευχαριστώ για όλους όσοι παραβρέθηκαν εδώ στα εγγένεια του πολιτικού μου γραφείου. Ήταν μια συγκινητική παρουσία όλων, τους οποίους ευχαριστώ πάρα πολύ και τους καλώ όλους στον αγώνα για τη νίκη της παράταξης. Ευχαριστώ πολύ.